Γεια σας παιδιά και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο που εσείς βλέπετε τώρα 2/9 του 2022, εγώ και οι γονείς μου γιορτάζουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Και έτσι αυτή τη μέρα ήμουν σε αμφιβολία τι βίντεο να παίξει, τι βίντεο να δούμε. Και έτσι αποφάσισα ότι έβαλα κάτω τα βίντεο που έχω τραβήξει στις διάκοπες και έτσι αποφάσισα να βάλω το βίντεο αυτό, πώς πέρασα μια μέρα το καλοκαίρι. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Κάντε μια εγγραφή και ένα like και πάμε να δούμε πώς πέρασα αυτή τη μέρα. Λοιπόν, πρέπει να ξεκινήσω αυτό το βίντεο με αυτό εδώ το σπίτι. Το χαλασμένο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Και έχουμε πει με την αδερφή μου προς την προηγούμενη φορά να το αγοράσουμε. Αλλά νομίζω επειδή τη μέσα είναι στα ύψη, αποκλείεται να το αγοράσουμε. Λοιπόν, ήρθαμε στη Μαρίνα μαζί με τη μητέρα μου. Κοντά στη θάλασσα να φάμε πρόγευμα. Πρόγευμα brunch. Τώρα η ώρα είναι σχεδόν 10. Άρα κάτι σαν το brunch. Και να απολαύσουμε λίγο τη θάλασσα και μετά να προχωρήσει η μέρα μας κανονικά. Δε πράσινα. Εδώ τι απλώς πουλή πράσινα θα καταρρίξεις στη θάλασσα. Ναι. Φτάσαμε κάπου εδώ στην τεχνική λίμνη, τεχνική θάλασσα της Μαρίνας. Αρέσεις εσύ ο καφές? Πολύ ωραίος. Πολύ ωραίος. Είδες που σε φέρα? Καθόμαστε εδώ και ήρθε αυτό το γλυκούτσι. Το οποίο είναι μερωμένο. Δεν μ' αφήνει η μαμά μου, πια να πάρουμε σπίτι. Τι είναι? Τρεις πεσσούς. Λοιπόν, ένα τηλεφώνημα μας σταμάτησε όλη αυτή τη ροή που είχαμε να κανονίσουμε και κανονίσαμε. Κανονικά εγώ θα φεύγα από εδώ και θα πήγαινα σε μια φίλη μου για να πιούμε καφέ το απόγευμα. Τελικά ένα τηλεφώνημα από τον πατέρα μου μας αλλάξε τα σχέδια. Μας πήρε τηλέφωνο για να πάμε στο χωριό για να ακούσουμε το σταφύλι. Αυτό εγώ σας αφήνω εδώ στην παραλία, κάπου εδώ, μείνετε λίγα λεπτάκια και θα τα πούμε στην ετοιμασία. Θα σας πάρω μαζί μου για να δείτε πώς μαζέψαμε τα σταφύλια.
Ετοιμαζόμαστε, όπως είπαμε, για να πάμε στο μπέλι. Άλλαξα φανέλα, έβαλα μια παλιά φανέλα. Γιατί υπάρχει πάρα πολύ σταφύλι που πρέπει να κοπήσουμε. Θα είμαι σε λίγο στο μπέλι. Λοιπόν, ήρθαμε στο μπέλι. Δείτε. Για να ξεκινήσουμε τον τρίο. Δεν να τσακάρει, μην πω ότι έφυγε κανένα γνέζι πάνω. Λοιπόν, από ό,τι είδατε, αυτή ήταν η μέρα μου μέσα στο καλοκαίρι. Όλον εργασία και χαρά. Λοιπόν, όπως είδατε, περάσαμε τη μέρα μας. Βασικά, προσπαθήσαμε να την ξεκινήσουμε να είναι θάλασσα και πήγε σκέψεις με φίλους. Αλλά τελικά πήγαμε θάλασσα, φάγαμε, δεν κάναμε μπάνιο καθόλου και πήγαμε στο μπέλι για το μάζεμα του σταφύλιου. Και μετά από το μάζεμα που το πήρα, θα ρίξαμε και στο φορτηγό. Η σκηνή που βλέπετε είναι από το τελευταίο φορτίο που το ρίξαμε μέσα. Λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί έρχονται και άλλα βίντεο και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!